Τι κάνετε? Ενώ περιμένω πότε θα γίνει η δυναμομέτρηση, η παύλα ρύθμιση του τούρμπου παπιού στο δυναμόμετρο του Πάνου στη Gay Pitronics, είπα να ασχοληθώ λίγο με το RadCap για ένα πράγμα που από καιρό ήθελα να το φτιάξω κάπως και τώρα έτσι έχω σκεφτεί έναν τρόπο, διότι με ταλαιπωρεί η κατάσταση του έτσι όπως υφίσταται αυτή τη στιγμή. Και πέρσι στον αγώνα που είχα πάει αυτό στο Rotten Race, αλλά και μια φορά που είχα πάει στο βουνό με τον Αντρέα, που ακόμα έχει να μου το κοπανάει, ότι με πέρασε από πάνω και δεν ξέρω εγώ τι. Εντάξει, εκτός ότι είναι παλαβός έτσι όπως οδηγεί αυτός, σιγά μην οδηγήσω εγώ ποτέ έτσι. Αλλά πάμε παρακάτω. Το RAT έχει ένα συγκεκριμένο πρόβλημα. Το πρόβλημα αυτό βρίσκεται εδώ, στα μπροστινά. Τα μπροστινά είναι πεντάσκληρα. Και θα εξηγήσω αμέσως το λόγο. Θα ψάξω να το βρω. Εδώ είμαστε. Τι συμβαίνει? Πάρω μια βίδα, θα μας βοηθήσει λίγο. Χωράει. Χωράει. Ναι, δεν είναι. Κοίταξε να δεις. Αυτό εδώ είναι το σταθερό σημείο. Εδώ πίσω όπως είπαμε. Όταν ο τροχός θέλει να κάνει πάνω, σπρώχνει το αμορτισέρ, το πιέζει με το λεγόμενο μοχλό. Έχει αυτή την απόσταση σαν μοχλό. Και η δύναμη που το ασκεί είναι πολύ μεγάλη. Όταν όμως το αμορτισέρ είναι εδώ μπροστά, έτσι όπως το έχω βάλει εγώ, ο άξονας του τροχού δεν μπορεί να το ασκήσει την κατάλληλη πίεση ώστε να δουλέψει σαν αμορτισέρ κανονικό. Είναι κούτσουρο. Πρακτικά δεν κουνιέται. Είχα σκεφτεί πολλά και διάφορα πράγματα, ας πούμε, να κάνω, να φτιάξω αυτό το κλασικό που κάνουν έτσι εδώ, μια σιδερό κατασκευή και βάζουν ένα κεντρικό αμορτισέρ εδώ πέρα στη μέση. Κάνουν διάφορες, εν πάση περιπτώσει, κατασκευές. Προχτές, μετά από τόσο καιρό που το έχω φτιάξει, μου ήρθε μια ιδέα, η οποία μεταξύ μας δεν ξέρω αν θα πετύχει, αλλά επειδή αυτό το πράγμα που έχω κάνει εκεί δεν είναι βιώσιμο, δεν μπορείς να οδηγήσεις, δηλαδή όχι πονά τα χέρια σου, σε ξεθεώνει, δεν γίνεται αυτό, ας πούμε. Σε ανώμαλο δρόμο δεν το συζητάμε, και επειδή αυτό δεν κυκλοφορεί, είναι μόνο για τίποτα βουνά και τέτοια, πάει μόνο στα χώματα, οπότε όπως καταλαβαίνεις δεν μπορώ να το οδηγήσω, δεν οδηγείται, δεν γίνεται να το οδηγήσεις. Έχω σκεφτεί λοιπόν κάτι για να είναι μαλακή η μπροστινή ανάρτηση, αλλά ταυτόχρονα να μην χάσω και τη ρύθμιση, γιατί εδώ αν θυμάστε, έχω κάνει αυτή την πατέντα, έχω βάλει αυτό το λαμάκι εδώ, έχει 3 τρύπες, κάτσε να δω αν φαίνεται από την άλλη μεριά, έχει 3 τρύπες εδώ, όπου μετακινώ αυτόν τον άξονα προς τα κάτω και ψηλώνω ή χαμηλώνω την μπροστινή ανάρτηση. Και επειδή έχω λίγο μελλοντικά σχέδια τώρα για αυτό το μηχανάκι, θέλω κάτι να κάνω, έχω σκεφτεί κάτι, αλλά θέλω πρώτα να δω ότι μπορώ να το κάνω και μετά θα σας το πω. Θέλω μπροστά να έχω αυτή τη ρυθμιστικότητα και με τον τρόπο που το σκέφτομαι ταυτόχρονα, όσο το χαμηλώνω θα σκληραίνει κιόλας η ανάρτηση, γιατί όλοι ξέρουμε ότι αυτές οι μπροστινές αναρτήσεις στα παπιά είναι σοβρακό. Ταυτόχρονα, έτσι όπως σκέφτομαι να το κάνω, φαντάζομαι ότι δεν θα μου κάνει και αυτό το πατάς φρένο που σηκώνεται το τιμόνι κτλ. Λοιπόν, πάμε να δούμε σιγά σιγά τι έχω σκεφτεί να κάνω. Πάμε πρώτα απ' όλα να το σηκώσουμε. Κάπως καλή. Το πολύ πολύ να πέσει και να γελάμε. Οπότε πρακτικά τι θα κάνω, θα βάλω μέσα όπως ήταν τα αμορτισέρ. Αυτά εδώ, έχω κάτι παλιά εδώ, δεν ξέρω από πού είναι, από πότε είναι. Πάμε να τα βάλω μέσα και θα δείτε. Σας φέρω κοντά να βλέπετε. Βγάζουμε τα νύχια. Λοιπόν, εδώ εγώ για να μην παιδεύομαι πολύ κολλάω και μια ταινία. Έτσι. Για να μην φύγουν αυτά τα δύο τα ροδελάκια εδώ πέρα. Έχω δει κι άλλο ένα κόλπο στο ίντερνετ, αλλά εντάξει, εγώ έχω βρει ότι με βολεύει αυτό.
Και εφόσον με βολεύει, το κάνω έτσι. Λοιπόν, για πάμε να τα ρίξουμε. Οπότε τώρα μπαίνει πιο σφιχτά βέβαια. Πάμε. Πάει το ένα. Θα φτιάξουμε και το άλλο. Να το βάλουμε μέσα. Okay. Τσακ, ήρθε και κάθισε ακριβώς. Πιέζεις λίγο, τρυπάει την ταινία και μπαίνει. Μπήκε το πρώτο. Λοιπόν, το ίδιο και για το δεύτερο. Ligo Argotera. Λοιπόν, έχουν μπει, αλλά ήδη βλέπεις ότι κάθεται πολύ κάτω. Το έπρεπε να κάθεται πολύ πιο πάνω, με πάση περιπτώσει. Θα προσέχω να μην χαλάσω και το χρώμα. Οπότε τώρα τι σκέφτηκα. Θα πάρω αυτά τα αμορτισέρ και θα τα κόψω εδώ και θα τους βγάλω το ελαττήριο από πάνω να μείνει μόνο τα αμορτισέρ από μέσα. Και θα το ξαναβάλω εκεί. Θα έχω και λίγο πιο σκληρή ανάρτηση και θα μπορώ να το χαμηλώσω με κάποιο τρόπο, ας πούμε, προφορτίζοντας και το ελαττήριο που είναι μέσα. Άρα, όταν το χαμηλώνω, θα έχω και πιο σκληρή ανάρτηση. Τώρα, αν με ρωτάς αν θα καταφέρω να το φτάσω στην τελευταία σκάλα εδώ πέρα με προφόρτιση, δεν ξέρω, αλλά θα το δω. Θα το δω. Πάντως, αν δεν είναι πολύ σκληρό το αμορτισέρ αυτό εδώ πέρα, μόνο του, χωρίς τα ελαττήρια, τότε νομίζω θα γίνει δουλειά. Οπότε τώρα αρχίζει η δύσκολη φάση του τροχού για να κοπεί το ελαττήριο όλο αυτό, όλο μέχρι κάτω και άλλη μία φορά κιόλας, δύο φορές, δηλαδή μία θα το κόψω εδώ και μία από την άλλη για να βγουν σε δύο κομμάτια. Και ο Θεός βοηθός. Οπότε μείναμε με αυτό που είναι το αμορτισέρ. Έχει τη δύναμη που πρέπει. Εδώ βλέπω ότι θα μπορούσα να το λύσω κιόλας άμα ήθελα. Γιατί κάποιοι μου λέγανε ότι όντως λύνουν αυτά. Και κοίταξε να δεις, λύνει. Άμα δηλαδή καταφέρεις και πιέσεις το ελαττήριο κάτω, μπορείς να βρεις αυτό το παξιμάδι και να λύσεις. Αλλά τώρα εγώ δεν θα το λύσω. Όξο. Και μένουμε με αυτό εδώ το πολύ ωραίο αμορτισεράκι, το οποίο θα πάμε και θα το ξανατοποθετήσουμε εδώ. Θα ξαναπιαστεί πάνω στον άξονα, είτε εδώ, έτσι ώστε να μας φέρνει τη ρόδα στο επιθυμητό ύψος. Εντάξει, δεν είναι τόσο κλασμένο, έχει ακόμα. The next day. Πάμε να βάλουμε τη ρόδα και να δούμε τώρα πώς θα βάλουμε τα αμορτισέρ τα εξωτερικά, γιατί εδώ το πράγμα αρχίζει και περιπλέκεται λίγο. Πρέπει ταυτόχρονα να περάσει αυτή η βίδα, αλλά τέλος πάντων έχει μία, ναι, είναι λίγο περίπλοκο εκεί το ζήτημα. Και αυτό από εδώ. Να δω ποιο είναι το παξιμάδι τώρα, γιατί αυτό έχει άλλες βόλτες εδώ. Και μία πατέντα τώρα που την είδα από ένα μαστόρι κάποια στιγμή στο YouTube, από τον Τζιβγούλη, ο οποίος, εντάξει, ο άνθρωπος είναι τρελό μαστόρι, είναι μηχανικός δηλαδή. Γιατί τώρα πρέπει να τραβήξω πάνω τη ρόδα, πώς θα τραβήξω. Οπότε το είδα που το έκανε κάποια στιγμή
θέλοντας να βάλει κάτι τάκους εδώ κάτω. Ήταν πολύ καλή πατέντα. Και να δούμε τώρα μέχρι πού μπορούμε να το πάμε. Θέλουμε να δούμε αν μπορούμε να φτάσουμε την άλλη. Την πιο χαμηλή. Και μετά πόσο σκληρό θα είναι. Για την άλλη θα δυσκολευτώ πάρα πολύ. Οπότε αρχικά στο κάνουμε στη μεσαία σκάλα. Να βάλουμε. Θα γίνει. Το βλέπεις. Το θέμα είναι να δουλεύει και λίγο η ανάρτηση μετά. Decalépta Argotera. Ωραίο φαίνεται. Είναι καθόλου μαλακό. Κούτσουρο είναι το πράγμα. Τα ίδια σκατά είναι. Τι έγινε εδώ, τόσο σκληρό. Είμαστε πάλι στην επόμενη μέρα και τώρα έκανα το εξής. Τόλισα, έβγαλα δηλαδή τις μπουκάλες από εδώ και άφησα τη ρόδα να πάει κάτω για να δω καταρχήν να δουλεύουν αναρτήσεις. Οι οποίες δουλεύουν βέβαια, κανονικά. Προφανώς όταν το προφορτίζω, όταν δηλαδή πιέζω τη ρόδα πάνω για να βάλω τις μπουκάλες στη μεσαία σκάλα, πιέζω τόσο πολύ το ελαττήριο με την έννοια ότι γίνεται τόσο σκληρό που πλέον δεν κουνιέται. Δεν ξέρω αν τερματίζει κιόλας, αν ακουμπούν και οι σπήρες του ελαττηρίου μεταξύ τους. Πάντως γίνεται πάρα πολύ σκληρό. Οπότε, συνδυάζοντας πληροφορίες που έχω ακούσει κατά καιρούς, θα κάνω το εξής. Θα βγάλω ξανά τα αμορτισέρ από μέσα που τα έχω βάλει και θα κόψω τα ελαττήρια. Πόσο όμως? Εδώ, αν το βλέπετε, έχω κάνει δύο σημάδια. Εδώ και εδώ. Αυτό είναι που βρίσκεται τέλος πάντων ένα σταθερό σημείο του αμορτισέρ όταν είναι έτσι χαλαρό. Και εδώ είναι που φτάνει το αμορτισέρ όταν προσπαθώ εγώ να το ανεβάσω στη μεσαία σκάλα. Να πιέσω δηλαδή το αμορτισέρ μέχρι τη μεσαία σκάλα. Άρα θα βγάλω το αμορτισέρ από μέσα και θα κόψω κάποιες σπήρες να κοντίνει, ώστε όταν πιέζεται να μην το προφορτίζω, να είναι ουσιαστικά ας πούμε το ελαττήριο ανοιχτό. Να έχει δηλαδή διαδρομή. Αν τώρα το εξηγώ και μπορείτε να το καταλάβετε. Αν θα πετύχει, δεν ξέρω. Πάμε να τα βγάλω και επανερχόμαστε. Ligo Argotera. Τα έβγαλα, τα έχω σημαδέψει και τα δύο και πάμε τώρα, θα κόψω στην αρχή έτσι και ίσια, να είναι παράλληλα έτσι με το τέρμα εδώ, να έχει ένα ωραίο τελείωμα. Και ο Θεός βοηθός τώρα, ό,τι να είναι στην τύχη το κάνω, δεν είναι. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, μετά από λίγη ώρα, εδώ είμαστε. Εντάξει, δεν είναι τέλεια η δουλειά, εννοείται πως δεν θα γινόταν τέλεια. Αλλά κοίτα τώρα τι γίνεται. Καλά, αυτό είναι σόβρακο εντωμεταξύ. Το βλέπεις λοιπόν, εδώ έχει ένα κενό τώρα. Αυτό το κενό, αν το βάλεις έτσι όπως είναι πάνω το αμορτισέρ, σε ενδεχόμενες λακκούβες θα χτυπάει σαν μαλακία. Καταλαβες. Οπότε τώρα αυτό το κενό θα το μαζέψουμε με την άλλη την μπουκάλα και θα είναι και το αμορτισέρ λειτουργικό. Πάμε να κάνουμε και τ' άλλο και να το βάλω πάνω να δω τι θα γίνει. Το πολύ να πάω να αγοράσω αμορτισέρ και να τα αλλάξω τελείως. Νομίζω τώρα θα δουλέψει. Αν και έχω την αίσθηση ότι το κόψα λίγο. Ήθελε πιο πολύ. Πολύ σκληρά ρε φίλε. Από τι πράγμα είναι αυτό. The next day. Λοιπόν, τα έχω βάλει όλα μέσα, έχω δέσει το σύστημα όπως είναι, αλλά με κάνα δυο διαφοροποιήσεις, γιατί τα έδεσα και τελικά όταν το έβαλα εδώ στη μεσαία, ας το πούμε, σκάλα, ήταν πάλι κούτσουρο. Τίποτα. Έλα ρε φίλε, γιατί έτσι.
Τώρα οι διαφοροποιήσεις ποιες είναι? Έκοψα λίγο ακόμα τα ελαττήρια, τα κόντινα λίγο παραπάνω, έτσι ώστε όταν είναι σε αυτή τη θέση, ίσα ίσα τα πιέζω, όταν είναι στη μεσαία θέση δηλαδή, αλλά ένας άλλος παράγοντας που κάνει σκληρή την ανάρτηση είναι και το αμορτισέρ. Και επειδή αυτά τα αμορτισέρ πιάνουν πάνω στον άξονα, όπως είπαμε, δεν υπάρχει μοχλός, άρα αμορτισέρ εδώ, αμορτισέρ και ελαττήριο μέσα, κούτσουρο. Επειδή θέλω να κρατήσω αυτή τη ρυθμιστικότητα, όπως είπαμε, γιατί ο στόχος είναι αυτός, να κρατήσω τη ρύθμιση του ύψους. Να μπορώ να το κάνω χαμηλό πολύ, ψηλό πολύ και να το έχω και στη μέση. Έκανα το εξής. Τρύπησα την μπουκάλα από μέσα, και τις δύο δηλαδή, και έβγαλα τα λάδια. Ουσιαστικά δεν λειτουργούν σαν αμορτισέρ, απλά σαν οδηγή για το ελαττήριο. Και σαν αμορτισέρ χρησιμοποιείται αυτό και έτσι τι πέτυχα? Πέτυχα μία μέση σκληρότητα. Δηλαδή δεν είναι ούτε πολύ μαλακό όπως είναι τα εργοστασιακά μπροστινά, αλλά ούτε και πολύ σκληρό όπως ήταν πριν. Πάρε μάτι. Κοίτα. Βλέπεις τώρα, λειτουργεί κανονικά. Καμία σχέση με πριν. Οπότε πάμε να κάνουμε και ένα μικρό test ride, να δούμε έτσι και στον δρόμο τι γίνεται. Μην σας αφήσω παραπονεμένους. Βέβαια πρώτα πρέπει να πάρει μπροστά αυτό, Έχει να πάρει μπροστά και εγώ δεν ξέρω από πότε. Ναι. Χωρίς πίπα δεν μπαίνει μπροστά με τίποτα. Αποδεικνύεται ότι κάποια στιγμή όλο αυτό το καιρό του είχα βγάλει την ηλεκτρονική. Και εγώ βαράω μανιβέλες στον αέρα. Πω ρε φίλε, ανθρώπινο. Εντάξει, τώρα σου βγαίνει μόνο ο κόλλος. Αρπάς. Θα σπάει. Τούμπανο. Πω, έχω ξεχάσει πόσο τούμπανο είναι αυτό το μηχανάκι. Μιλάμε ότι πάει υπέροχα. Λοιπόν, επειδή λοιπόν όπως σας είπα έχω σχέδια για αυτό το μηχανάκι, δείξτε την αγάπη σας, μοιραστείτε το βίντεο. Μπας και βγάλω κανένα φράγκο από το YouTube να αγοράσω αυτό που θέλω για να το εξελίξω λίγο ακόμα και αυτό. Δεν θα πω ακόμα τίποτα, ελπίζω ότι θα τα καταφέρω. Θέλει και λίγο διάβασμα η ιστορία, αλλά ελπίζω ότι θα τα καταφέρω. Λοιπόν, αυτά. Εύχομαι το επόμενο βίντεο να είναι στο δυναμόμετρο με το τουρμπάκι. Πάντα όρθιοι. Γεια σας.